Χαίρετε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με κυπουρική. Θα δείξουμε πώς φυτεύουμε ντομάτες από το σπόρο και πώς φτάνουμε μέχρι το φυτό. Πιστέψτε με, έχει πολύ μεγάλη απόδοση. Αυτό το σπορείο μας, μικρές θικούλες, χώμα καλής ποιότητας πάντα, και ξεκινάμε, ενώ το έχουμε βάλει και το έχουμε πατήσει καλά το χωματάκι, κάνουμε τις τρύπες. Βουτάμε τη μύτη στο νερό, τσιμπάμε ένα σπόρο. Μέσα. Το ίδιο. Και εδώ. Συνεχίζουμε, το γεμίζουμε όλο. Ποτίζουμε καλά, βάζουμε νεράκι. Όλο το ποτίζουμε. Το σκεπάζουμε με μεμβράνη και με νερό, με μεμβράνη φαγητού, συγγνώμη, και είναι έτοιμο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, τα φυτά μας μεγάλωσαν αρκετά και ήρθε ο καιρός να τα μεταφυτέψουμε. Έχουμε εδώ τα δικά κουπάκια. Αυτό το έχω γεμίσει ήδη με χώμα. Θα ανοίξουμε έτσι μια τρυπούλα εδώ πέρα. Βάλουμε το φυτό. Θα το μεταφυτέψουμε και θα το βάλουμε όσο πιο βαθιά μπορούμε μέσα. Και είναι έτοιμο. Το ίδιο θα συνεχίσουμε και για τα άλλα τα κουπάκια, εννοείται. Έτσι. Ένα καλό πότσισμα και θα είναι έτοιμο. Τελείωσε και η μεταφύτευση. Όλα είναι έτοιμα. Τώρα, όταν τα μεταφυτεύουμε, θέλει καλό πότσισμα στην αρχή. Να προσέχετε όταν τα ποτίζετε να μην βρέχετε τα φυτά, ούτε τα φύλλα τους ούτε προς τον κορμό, να πηγαίνει το νερό κατευθείαν στο χώμα. Καλό είναι αυτό. Και από εδώ και μετά περιμένουμε να μεγαλώσουν και είμαστε έτοιμοι. Έφτασε και η εποχή, γίνανε και οι ντομάτες στο επιθυμητικό μέγεθος, να τις φυτέψουμε. Εδώ θα γίνει το σκάψιμο, το καρύκι και θα φυτευτούν οι ντομάτες, όπως πρέπει να γίνουν. Όπως βλέπετε, έγινε και το σκάψιμο, έγινε και το καρύκι, να είναι έτσι λίγο βαθύ. Τώρα είμαστε έτοιμοι να τα φυτέψουμε. Λοιπόν, για να φυτέψουμε την ντομάτα, φυσικά το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να ανοίξουμε το λάκκο. Θα το κάνουμε όσο πιο βαθιά γίνεται. Όταν λέμε βαθιά, βαθιά. Από το φυτό θα κόψουμε αυτά εδώ τα φύλλα. Όλο αυτό εδώ θα μπει μέσα στο χώμα. Όλο αυτό εδώ θα γίνει το ριζικό του σύστημα, το οποίο θα δημιουργήσει ένα πολύ δυνατό και υγιές φυτό. Να μείνει μόνο η κορυφή απ' έξω. Αυτό είναι. Έτοιμες και οι ντοματιές μας, φτιαχτήκαν όλες όπως βλέπετε. Λοιπόν, αυτό είναι το παράδειγμα. Αυτό είναι το φυτό, κόβουμε τα φυλαράκια μέχρι εδώ, το βάζουμε όλο μέσα στο χώμα. Όπως βλέπετε παντού είναι μόνο οι κορυφές απ' έξω, όλο το φυτό μέσα.
είναι ένα πολύ καλό μυστικό και κόλπο για να γίνονται δυνατά και υγιή φυτά. Καλή μας επιτυχία και θα τα ξαναπούμε το καλοκαιράκι. Φτάσαμε επιτέλους και στο επιθυμητό σημείο. Από το σπόρο που ξεκινήσαμε, μικρό φυτό, πιο μεγάλο φυτό, και φτάσαμε σε αυτές τις ωραίες ντοματιές που είναι γεμάτες υπέροχες ντομάτες, νοστιμότατες, χωρίς ίχνος φάρμακο. Λίγο καλό λίπασμα από το κοτέτσι που μαζεύουμε και είναι έτοιμες. Αυτές είναι οι ντοματούλες μας και καλό καλοκαίρι.